Hello, Muffin εδώ και σήμερα θα παίξω Call of Duty World at War Zombies The Rise, δεν ξέρω, πείτε την όπως θέλετε. Στο PC είναι πιο δύσκολο από ότι είναι στο Xbox. Δεν ξέρω σχεδόν καν τα κουμπιά. Με το C κάνει crouch, με το space stand να σηκωθεί και ξαπλώνει ολόκληρος με το control. Τι μαλακία είναι αυτή. Ψόφα. Λοιπόν, επειδή είμαι καλός στα zombie θα αντέξω πολλούς γύρους, αλλά επειδή είναι στο PC θα αντέξω λίγους γύρους. Έτσι πάει. Πού πάει? Κατέβηκε. Απλά ψόφα. Ναι, σταμάτησε να μου δίνει gold το barrier. Δώσε μου λεφτά. Τώρα που άλλαξε ο γύρος θα πάρω. Λοιπόν, εδώ πέρα το mob που κάνει survive, όπως όλοι ξέρουν στο Black Ops ή στο Call of Duty, να το πούμε έτσι. Είναι λίγο κουραστικό μεν, αλλά εντάξει, άμα είναι να περνάς την ώρα σου στις 2 η ώρα το βράδυ. Ζόμπι από εκεί, ζόμπι από εδώ. Να ψόφα. Πέθανα. Αυτό δεν γίνεται. Δεν γίνεται, όχι. Δεν γίνεται. Είμαι πολύ καλός, ναι. 2 rounds, ναι. Όλοι μπορούν να αντέξουν 2 rounds. Δεν έπρεπε να γίνει ακριβώς έτσι. Ίσως αν προσπάθουσα ξανά να ήταν καλύτερα όλα. Λοιπόν, αυτή η φορά θα είναι καλή φορά. Αυτό το φεγγάρι μου αρέσει πολύ. Δεν περίμενα ότι θα χάσω τα 2 round ποτέ στη ζωή μου. Ίσως αν είχα κοντρολεράκι ήταν όλα πολύ πιο εύκολα. Γιατί με αυτά τα γαμόκουμπα από το πληκτρολόγιο. Όχι, μη με φάτε πάλι. Έλα, κλείσε. Πάλι δεν μου δίνει λεφτά. Πω, αυτή τη δουλειά κάνουμε τώρα. Τα πυροβολά μου. Ωραίο αυτό το handgun, δεν κόβει damage, δεν κάνει τίποτα. Άντε, για. Πρέπει να περιμένω να αλλάξει ο γύρος για να κάνω τον barrier. Το mystery box είναι εδώ από πίσω, όπως είναι πάντα στην The Rise. Αυτό έχει πλάκα αυτό. Το χέρι μου, τι δάχτυλα είναι αυτά? Δεν μπορώ να βλέπω τα δάχτυλά μου. Δεν θέλω να τα ξαναδώ. Ω, ναι. Ίσως να κάνω λίγο cover εδώ πέρα. Είχε ξύλο και πήγε να μπει σοβαρά τώρα. Κάτι μου λέει ότι πάλι τα πάω σκατά. Μάλλον επειδή είμαι ένας και πρέπει να καλύψω 4 παράθυρα. Και μου τελείωσαν τις σφαίρες. Και θα ανοίξω αυτή την πόρτα για να φύγω. Μαλακία πόρτα άνοιξα. Όχι ρε φίλε. Δεν το πιστεύω. Όχι πάλι. Άμα ξαναχάσω στο δεύτερο round θα πουλήσω την ψυχή μου στον Άδη. Για μια στιγμή νόμιζα ότι πέθανα. Εσύ όπως με βαράνε, νιώθω ότι τελείωσε. Με το που φάω το πρώτο hit πάει dead end. Φύγε ρε. Σε γάμι σου ψόφα. Άσε. Κοίτα πως είσαι. Είσαι μαύρος. Μα την Παναγία δεν ψόφισε. Ψόφισε τώρα. Και τώρα ψόφισε. Χιλάρα. Ψόφα. Είναι μαλακιά η ζωή μου να είναι 2 χιτάκια. Δεν μπορώ να αντέξω.
πρέπει να ανοίξω άλλη μια πόρτα. Και αν ανοίξω άλλη μια πόρτα δεν θα έχω λεφτά για τίποτα. Πάμε για double barrel. Έρθει. Εντάξει, αυτή με κρατάει τώρα. Μπαμ και κάτω. Λίγο το reload αργέλα. Εντάξει, πόσο δύσκολο θα είναι. Α, ίσως αν είχα κλείσει κανένα barrel να ήταν πιο εύκολο. Ανεβαίνεις. Μπαμ, κατεβαίνεις. Reload. Αυτό γίνεται λίγο κουραστικό, αλλά τι να κάνουμε, για να επιβιώσουμε. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Ψόφο. Θα στην έριχνα headshot, αλλά φοβάμαι μην πεθάνω, αλλά πάρτι. Με κοιτάς έτσι. Άντε για, περίμενε εσύ να με πιάσεις. Ψόφος. Λοιπόν, κάτσω. Τώρα ξέρω και στρατηγικές εγώ, μην με βλέπετε έτσι, να. Θα κάνουμε ένα crawler χωρίς πόδια. Είναι 3 wave και πάω να κάνω crawler. Πάω να αυτοκτονήσω. Πάω να πουλήσω την ψυχή μου στον Άδη. Ψόφα. Μη σε ξαναδώ ποτέ. Μη με ξαναδώ και εμένα ποτέ. Λοιπόν, ανοίγουμε εδώ. Γιατί δεν πήγα από την άλλη που ήταν το Trade Gun. Ωραία. Και τώρα περιμένουμε. Επειδή δεν έχω ανοίξει το Power, που το Power είναι ακριβώς εδώ και έχει αυτό το χέρι πάνω, τα ζόμπι δεν μπορούν να μου έρθουν από εκεί ή από εκεί. Ή μήπως μπορούνε. Μου έρχονται από εδώ και από εδώ, αν και νομίζω περισσότερο από εδώ. Α, ναι, και από εδώ. Μπαμ, μπαμ. Πάτησα λάθος κουμπί, πάτησα λάθος γαμμένο κουμπί. Έλα, όπλισε τι, έλα. Κάτσε να μου πλήσω και μετά έρχεσαι. Αυτός. Να σε πάρει ο διάολος. Εγώ δεν φοβήθηκα ποτέ. Το ήξερα ότι τα είχα. Να τώρα θα κάνω και crouch έτσι εδώ πέρα έτσι. Είμαι απόλυτα προστατευτικός. Τώρα τι, σας κάνω τρενάκι. Τα έλεγα να μπείτε όλοι σε μια ευθεία. Πεθάνετε όλα με μια σφαίρα. Να έτσι. Και έτσι. Παπ, έκλεισε. Οχ! Για κάποιο λόγο ήρθε πιο γρήγορα από όσο περίμενα. Κουτί! Δώσε μου κάτι. Τι είναι αυτό ρε φίλε που μου έδωσες? Α, έρχονται dogs. Άνοιξε εδώ. Για να δούμε. Μπαμ. Μπαμ. Ψόφα. Αυτά που έχουν φωτιές ψοφάνε πιο εύκολα από αυτά που δεν έχουν, αλλά σου κάνει περισσότερο damage. Παπ. Δεν είναι το ίδιο. Έλα, πόσα είναι ακόμα? 1, 2. Κανένα.
να το πάρω. Τι είναι άλλο να το κάνω. Εγώ χαζός να μου πήγα και άνοιξα το χειρότερο σημείο. Εδώ έπρεπε να ανοίξω να μπορώ να πάρω το stretch gun. Άνοιξα τώρα. Αλλά τώρα δεν έχω λεφτά. Πάω σιγά σιγά να καμπερωθώ. Τα βαρώ με αυτό. Πάλι βγαίνουν. Όπλισέ το. Ναι, ωραίο όπλο. Δεν σκοτώνει τίποτα. 2 στο κεφάλι θέλουνε, ο Μιτζή. Λοιπόν, θα μπουν από παντού. Θα τα σκοτώσω όλα. Έτσι έχει. Σιγά μην τα σκοτώσω όλα. Δεν ψοφάνε. Έτσι, τα νόσκοπ, έτσι πέφτουνε. Δείτε, μπαμ, μπαμ, μπαμ. Θα πάρω αυτά να ψοφήσουν όλα. Θα με αφήσουν να περάσω. Άντε, γεια. Σόφος όλους. Τουτ. Τώρα πέθαναν όλα. Σοβαρά, μια ώρα μετά. Άντε ρε, βγείτε. Αυτά τα κινέζικα τα όπλα πολύ μου τις πάνε. Δηλαδή γιατί να έχεις το γεμιστήρα από το πλάι, δεν μπορείς να τον έχεις από κάτω. Σόφος. Κοίτα, σαρέμπελος το γεμίζει. Σόφα. Ερχότανε χωρίς κεφάλι. Πέθανα. Δεν πέθανα. Εσύ πέθανες. Και εσείς πεθάνατε. Και τώρα θα πεθάνω κι εγώ. Αυτή την πόρτα δεν έπρεπε να την έχω ανοίξει ακόμα. Υγεία. Πάλι. Αυτή τη φορά θα κάνω crawler. Πες μου ότι φορά και το από πίσω. Εντάξει, δεν πειράζει, βγει κι άλλο. Εσύ αυτά τρέχουνε γρήγορα. Γιατί έζησες? Γιατί κόλλησα? Όχι ρε μαλάκα, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Δεν πειράζει. 7 rounds, 99 kills, 22 headshot. Μια χαρά είμαι. Έτσι πιστεύω. Ίσως να παίξω κάτι πιο ήρεμο την άλλη φορά. Αυτά από μένα. Για σας Muffin, εγώ είμαι ο Muffin. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye.